Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου και μόνο άποψη. Αυτό το βίντεο θα είναι λίγο διαφορετικό από όσα σου έχω παρουσιάσει έως τώρα. Και αυτό γιατί δεν θα σου παρουσιάσω τη δισκογραφία των θρυλικών Scorpions από το χειρότερο τους άλμπουμ προς το καλύτερο, αλλά μέσω της μεθόδου Tier List. Τι είναι όμως αυτή η μέθοδος Tier List? Έλατε. Όπως λέει και το όνομά της, είναι μία λίστα ισοπαλιών και θα καταλάβεις αμέσως περί τίνος πρόκειται με το που θα ξεκινήσει η παρουσίαση. Λίγα λόγια μόνο βιογραφικού ενδιαφέροντος για τους θρυλικούς Scorpions, οι οποίοι ιδρύθηκαν το 1965 στο Ανόβερο της πρώην Ανατολικής Γερμανίας από τον Ρούντολφ Σένκερ. Η line-up με την οποία γνώρισαν τεράστια εμπορική επιτυχία στις αρχές και για ολόκληρη τη δεκαετία του 80 ήταν με τον Klaus Meine στα φωνητικά, με τους Ρούντολφ Σένκερ και Ματίας Τζαμπ στις κιθάρες, με τον Francis Buchholz στο μπάσο και τον Herman Rearbel στα drums. Όμως από τις τάξεις του group πέρασαν εκπληκτική μουσική όπως οι κιθαρίστες Michael Schenker και Ulrich Roth, ενώ τα τελευταία χρόνια ο ομώνυμος drummer του group είναι ο Mickey D με τεράστια θητεία στους Motorhead. Όμως επειδή έχουμε να μιλήσουμε για Scorpions, έχουμε να μιλήσουμε για 19 albums, χωρίς άλλα λόγια για εισαγωγή, ξεκινάω αμέσως. Εδώ είμαστε λοιπόν, αυτό είναι το Tier List, αυτές είναι οι κατηγορίες που το έχω χωρίσει. Εξαιρετικό, πάρα πολύ καλό, καλό, μέτριο, στον πάτο. Και μετά από κάθε σχόλιο που θα κάνω για κάθε δίσκο των Scorpions θα το σέρνω στην κατηγορία που θεωρώ εγώ ότι ανήκει. Ξεκινάω λοιπόν με το ντεμπούτο άλμπουμ, το Lonesome Crow του 1972. Οι Scorpions στα πρώτα τους βήματα παίζουν ένα πολύ μελωδικό blues rock, psychedelic rock. Έχουν κάποιες φωνητικές αρμονίες που σε παραπέμπουν στα 60's σε παιδιά των λουλουδιών και στα σχετικά, αλλά και ο Michael Schenker, ο οποίος ήταν μόλις 16 ετών τότε και ήταν η μοναδική του συμμετοχή σε άλμπουμ των Scorpions, παίζει πραγματικά απίστευτα πράγματα με την κιθάρα του. Ξεχωρίζω τα I'm Going Mad, It All Depends και Inheritance. Είναι ένα αξιοπρεπές άλμπουμ. Θα έλεγα ότι ακούγεται σχετικά ευχάριστα από την αρχή ως το τέλος ακόμη και τώρα, 50 χρόνια μετά την κυκλοφορία του. Καμία σχέση βέβαια με τον κλασικό ήχο του group που θα πάρει σάρκα και οστά από το τρίτο άλμπουμ και μετά, οπότε θα το χαρακτήριζα απλά καλό. Fly to the Rainbow, το δεύτερο άλμπουμ του 1974. Λοιπόν, για την υποστήριξη του πρώτου άλμπουμ του Lonesome Crow, οι Scorpions περιόδευσαν μαζί με τους Βρετανούς UFO, οι οποίοι στο τέλος της περιοδίας τους άρπαξαν τον Michael Schenker και η αποχώρησή του από τους Scorpions τους οδήγησε σε προσωρινή διάλυση. Αργότερα οι αναπομείναντες Rudolf Schenker και Klaus Meine συγχωνεύτηκαν με το συγκρότημα Dawn Road, που αποτελούνταν από τον Ulrich Roth σε κιθάρα και φωνή, τον μπασίστα Francis Buchholz, τον drummer Jürgen Rosendahl και τον πληκτρά Akim Kirsning, κρατώντας όμως το όνομα Scorpions, οπότε και ηχογράφησαν το Fly to the Rainbow. Τώρα, για να αποδεσμευτεί χωρίς άλλα επεισόδια ο Michael Schenker από το group, συνυπογράφει και 3 τραγούδια στο άλμπουμ, το οποίο είναι ένα καλό hard rock, blues rock αλμπουμάκι, αλλά είναι το λιγότερο καλό από την τετράδα με τον Ulrich Roth στην lead κιθάρα και χωρίς να έχει και κάποιο μεγάλο hit. Τα Speed is Coming, This is my song και They need a million, που είναι και το πιο αγαπημένο μου από το άλμπουμ, εμφανίζονται σε κάποιες πρώιμες Best of Scorpions συλλογές και είναι και από τα καλύτερα του άλμπουμ. Επίσης μου αρέσει και το Drifting Sun, στο οποίο lead vocals κάνει ο Ulrich Roth, οπότε θα το έβαζα και αυτό στην κατηγορία D ως ένα καλό άλμπουμ. Το σέρνω λοιπόν και αυτό στην κατηγορία D.
Το In Trance του 1975 είναι το άλμπουμ με το οποίο οι Scorpions άρχισαν να γιγαντώνονται και να αποκτάνε την εξαιρετική hard rock ταυτότητα της πρώτης περίοδου τους. Πολύ γεμάτος και heavy ήχος με φοβερά κομμάτια μέσα. Από αυτό το άλμπουμ άκουσα Scorpions για πρώτη φορά στη ζωή μου. Ομότιτλο και Robot Man από τα πιο αγαπημένα μου. Στο Dark Lady πρώτη φωνή κάνει ο Ulrich Roth, ένα κομμάτι που μου θυμίζει πολύ έντονα Queen. Life's a River, Living and Dying, Evening Wind, φοβερά κομμάτια, πολύ ιδιαίτερο το instrumental Night Lights που κλείνει το δίσκο. Το πρώτο χρονικά εκπληκτικό άλμπουμ των Scorpions, ασυζητητή εξαιρετικό άλμπουμ. Θα το σύρω λοιπόν στην κατηγορία εξαιρετικό. Virgin Killer του 1976 σε συνέχεια του In Trance, είναι και αυτό επίσης ένα heavy rock, blues rock album. Το Picture Life είναι ένα φοβερό κομμάτι, επίσης από τα πρώτα Scorpions κομμάτια που άκουσα ποτέ. Catch Your Train, In Your Park, με πολύ όμορφα background vocals. Τα Backstage Queen, Virgin Killer, Crying Days είναι κομματάρες. Το Yellow Raven είναι ένα από τα πρώιμα slow blues κομμάτια που έγραψαν οι Scorpions. Αξιοσημείωτη η δουλειά στην κιθάρα από τον Ulrich στο άλμπουμ, που γενικώς κάνει ένα φανταστικό blues παίξιμο. Επίσης ο Ulrich κάνει και σε αυτό το άλμπουμ lead vocals σε δύο κομμάτια, κάτι που προφανώς ήταν στη συμφωνία όταν ενώθηκαν οι Scorpions με τους Dawn Road. Απ' την άλλη Scorpions χωρίς Klaus Meine στα lead vocals ποτέ δεν μου έκατσε και πολύ καλά, οπότε βάζω το Virgin Killer στην κατηγορία B ως ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Taken by Force του 1977, το τελευταίο άλμπουμ της πολύ σημαντικής τετράδας με τον Ulrich Roth στην κιθάρα. Ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο για τους Scorpions κλείνει, ίσως και να είναι εμφανή κάποια σημάδια κόπωσης και επανάληψης, αλλά είναι και αυτό ένα φανταστικό άλμπουμ με πάρα πολύ καλές και δυνατές στιγμές. He is a Woman, She is a Man, Steam Rock Fever, Will Burn the Sky, Sales of Caron, The Riot of Your Time, για τον μόλις αποθανόντα τότε βασιλιά του rock and roll, τον Elvis Presley. Born to Touch Your Feelings, απίστευτα ερωτικό κομμάτι. Και αν για τα άλλα άλμπουμς της Ulrich Roth era υπήρχε κάτι που με χάλαγε, και αυτό ήταν το ότι σε ένα-δυο κομμάτια έκανε lead vocals ο Uli, εδώ δεν υπάρχει πραγματικά τίποτα που να με χαλάει. Βρίσκω το άλμπουμ εκπληκτικό, το λατρεύω από την αρχή έως το τέλος του. Επέτρεψέ μου λοιπόν να το σύρω και αυτό στην κατηγορία Α. Λοιπόν, Love Drive του 1979, επανένταξη του Michael Schenker στις τάξεις του group. Ηχογράφησε τα μισά κομμάτια του άλμπουμ, αλλά μετά από νέες διαφωνίες ξανααπομακρύνθηκε, με αποτέλεσμα να προσληφθεί ο από τότε και μετά μόνιμος lead κιθαρίστας Ματίας Jabs. Iconic εξώφυλλο με τον καλοντημένο Ιάπωνα κύριο που έχει κολλήσει την τσίχλα του στο δεξί στήθος της κυρίας. Από αυτό το άλμπουμ συντελείται μια πολύ σημαντική αλλαγή στον ήχο του group, εισάγοντάς τους στην κλασική τους φόρμουλα, αυτή δηλαδή του μελωδικού hard rock σε συνδυασμό με τις κλασικές μελωδικές τους μπαλάντες. Και πιο τρελό αγόρι της γενιάς μου δεν έχει χορέψει και δεν έχει ερωτευτεί στα πάρτι των 80's με τα slow blues Always Somewhere και Holiday, άσχετα αν αυτό γκαζώνει άγρια προς το τέλος. Loving You Sunday Morning, Another Piece of Meat, Can't Get Enough, Love Drive, φοβερές κομματάρες, απίστευτες κομματάρες. Is There Anybody There, με τον reggae-based ρυθμό του, φοβερό και το instrumental Coast to Coast. Είναι ένα άλμπουμ με κανένα τραγούδι περιττό, με καμιά αδύναμη στιγμή, με απίστευτο πλουραλισμό στους ρυθμούς και με απίστευτο συναίσθημα, ασυζητητή και αυτό στην κατηγορία Α. Animal Magnetism του 1980, πολύ δυναμικό μπάσιμο των Scorpions στα 80's,
με το πολύ δυνατό και ίσως και ένα από τα πιο υποτιμημένα τους άλμπουμ. Don't Make No Promises, εντελώς killer κομμάτι, Hold Me Tight και ομότιτλο, το Animal Magnetism, φοβερά heavy mid-tempo κομμάτια, Make It Real και The Zoo, classic Scorpions hits της εποχής, απίστευτη και η πανέμορφη power μπαλάντα Lady Starlight. Με το καταπληκτικό 20th Century Man, οι Scorpions είχαν πάρει χαμπάρι από το 1980 προς τα που θα πήγαινε το πράγμα με τα κομπιούτερ στις οθόνες και όλα τα σχετικά. Ένα άλμπουμ στο οποίο επίσης δεν βρίσκω την παραμικρή αδύναμη στιγμή, αλλά βρίσκω ότι και η δεύτερη πλευρά είναι αισθητά κατώτερη από την πρώτη, οπότε γι' αυτό το λόγο θα το βάλω στην β' κατηγορία ως ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Και προχωράμε στο Blackout του 1982, όπου τα πολλά λόγια είναι φτώχεια για ένα από τα πιο δυνατά και καθηλωτικά άλμπουμ των Scorpions, με τα Dynamite και Blackout να είναι πραγματικοί δυναμίτες. Το No One Like You φυσικά, που είναι ένα από τα καλύτερα κομμάτια τους. Can't Live Without You, You Give Me All I Need Now, China White, από τα καλύτερα deep cuts τους, ενώ το When the Smoke Is Going Down είναι μια από τις απόλυτες power μπαλάντες τους. Σβήνει ιδανικά αυτό το καθόλου εκπληκτικό άλμπουμ, ασυζητητή και αυτό, εξαιρετικό στην κατηγορία Α. Love at First Sting του 1984, στο πικ της AOR hard rock εποχής τους και σε μια χρονιά που αντίστοιχου βελληνικού συγκροτήματα έδωσαν κάποια από τα καλύτερα άλμπουμς τους, όπως τα Perfect Strangers, το Power Slave, Ride the Lightning και The Last in Line. Έδωσαν και οι Scorpions ένα από τα καλύτερα και πιο εμπορικά τους άλμπουμς. Το Rock You Like a Hurricane είναι ένα φανταστικό κομμάτι, αλλά είναι και το τραγούδι των Scorpions που πραγματικά δεν αντέχω να ακούσω άλλη φορά. Bad Boys Running Wild, Coming Home, Big City Nights, φοβερά κομμάτια. Πολύ ιδιαίτερο και πολύ καλό και το Crossfire με τον αντιπολεμικό του χαρακτήρα. Εξαιρετική η απαραίτητη power μπαλάντα Still Loving You, αναμφισβήτητα από τα κορυφαία άλμπουμς της μπάντας. Πάρα πολύ καλό άλμπουμ, θα το σύρω και αυτό στην κατηγορία Β. Savage Amusement του 1988, το πρώτο μεγάλο χρονικό gap ανάμεσα σε δύο άλμπουμς των Scorpions ήταν αυτό ανάμεσα στο Love at First Sting και το Savage Amusement. Μετά από κάποια από τα κορυφαία άλμπουμς που έκαναν οι Scorpions, ήρθε η ώρα της κάμψης. Τώρα θα μου πεις, έχεις ένα άλμπουμ που ξεκινάει με 3 κομματάρες, Don't Stop at the Top, Rhythm of Love, Passion Rules the Game, και τελειώνει με μια συμπαθητική ψευτομπαλαντούλα, το Believe in Love, ενώ ενδιάμεσα υπάρχει και ένα από τα πιο speed metal τραγούδια του, στο Love on the Run, και δεν σου αρέσει κιόλας? Και η απάντηση φυσικά είναι ότι δεν είναι ότι δεν μου αρέσει και πάρα πολύ μάλιστα. Απλά είναι μακράν το χειρότερο άλμπουμ τους για τη δεκαετία του 80. Οπότε θα το σύρω στην κατηγορία D, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα απλά καλό άλμπουμ. Crazy World του 1990, Wind of Change και Send Me an Angel, δύο απίστευτα κομμάτια που θυμάμαι πάρα πολύ έντονα ότι τα άκουγα πάρα πολύ συχνά κάπου εκεί προς τα τέλη του 90, όταν ακόμα υπηρετούσα στην πολεμική αεροπορία. Tease Me, Please Me, Don't Believe Her, Restless Nights, πολύ καλά κομμάτια, τα υπόλοιπα σε πολύ ικανοποιητικό επίπεδο, αλλά είναι και πράγματα τα οποία είχαμε χορτάσει στα προηγούμενα albums. Το Crazy World είναι το μοναδικό τους άλμπουμ που ανέβηκε στο νούμερο 1 στα charts της χώρας τους στη Γερμανία και ίσως το τελευταίο με εμβληματικά iconic κομμάτια τους, μιας και όπως και να το κάνουμε από τότε και μετά αρχίζει ένας κατηφοράκος. Πολύ καλό άλμπουμ, θα είναι το πρώτο που θα βάλω στην κατηγορία C. Face the Heat του 1993,
και έχουμε μπει για τα καλά στη δεκαετία του 90 και οι Scorpions έπραξαν πολύ σωστά και προσπάθησαν να ανανεώσουν και να εμπλουτίσουν κάπως τον ήχο τους σε αρκετά από τα κομμάτια του Face the Heat, είτε με synthesizers είτε με κάποια γυναικεία background vocals. Αρκετά heavy album, χωρίς όμως να έχει κάποιο τραγούδι που να ξεχωρίζει ιδιαίτερα, με κάμποσα κλισέ χάριν εντυπωσιασμού, No Pain No Gain και One for the Money, Two for the Show, άλμπουμ που σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να θεωρηθεί classic για Scorpions. Έχει όμως κάποια πολύ καλά κομμάτια, τα Someone to Touch, Under the Same Sun και Unholy Alliance. Τα Woman και Lonely Nights είναι δύο συμπαθητικές μπαλαντούλες. Από εκεί και πέρα όχι κάτι το αξιομνημόνευτο. Θα το σύρω στην κατηγορία μέτριο, στην κατηγορία ε. Και συνεχίζω με το Pure Instinct του 1996. Το rock metal το οποίο έχει αλλάξει για τα καλά. Μπάντες όπως η Tool, η Soundgarden, οι Screaming Trees, η Pearl Jam κάνουν πλέον μεγάλο κομμάτι στη rock μουσική και οι Scorpions στο 13ο τους άλμπουμ επιμένουν Scorpions. Πολύ light προς το pop δίσκος, χιλιοακουσμένα πράγματα, μπαλαντοειδείς συνθέσεις οι περισσότερες και αυτό φυσικά δεν θα ήταν πρόβλημα όσο το ότι σχεδόν όλα τα τραγούδια χωλένουν και δεν είναι επίπεδου Scorpions, με χειρότερα από όλα τα Oh Girl και Where the River Flows. Μόνο τα Wild Child και You and I είναι κάπως συμπαθητικά, αλλά και αυτά δεν θα με αποτρέψουν από το να χαρακτηρίσω το Pure Instinct ως rock bottom. Inside the garden of God. Eye to Eye του 1999. Λοιπόν, ένας δίσκος που οι Scorpions είπαν να την δουν και λίγο αλλιώς και προσπάθησαν να γίνουν πιο πειραματικοί, πιο εναλλακτικοί, πιο ηλεκτρονικοί και πιο pop. Για μένα καλά έκαναν και το προσπάθησαν, γιατί εδώ που τα λέμε το είχαμε χορτάσει υπερβολικά αυτό το στυλάκι με το οποίο μεγαλούργησαν έως τις αρχές των 90s, αλλά προφανώς δεν ήξεραν πώς να το κάνουν με ένα έτσι θελκτικό τρόπο που να πεις ότι άξιζε αυτό το πείραμα. Το τελικό αποτέλεσμα δεν τους δικαίωσε, δεν βοήθησε ιδιαίτερα και η παραγωγή του Αυστριακού Peter Wolf. Σε κάποια κομμάτια ξενίζει η αλόγιστη χρήση των synthesizers και των drum machines, ακόμα και η φωνή του Klaus ακούγεται αγνώριστη σε κάποια κομμάτια, είναι και αδικαιολόγητα τεράστιο σε διάρκεια, οπότε τελικά δεν το απέφυγε το κράξιμο. Το To Be Number One είναι από τα πιο αστεία κομμάτια τους, το Obsession είναι από τις χειρότερες kind of μπαλάντες τους, πολλά κομμάτια φλερτάρουν με την pop και η σούπα δένει με ένα γερμανικό rap. Από εκεί και πέρα το Mysterious είναι συμπαθητικό, το Mind Like a Tree έχει πολύ καλό riff και είναι ένα πραγματικά ωραίο κομμάτι, και το Eye to Eye στη χειρότερη κατηγορία ως ένα από τα χειρότερα άλμπουμς που έδωσαν οι Scorpions. Unbreakable του 2004, λοιπόν, μετά από μια δεκαετία πειραματισμών και 5 ολόκληρα χρόνια μετά από ένα από τα λιγότερο αντιπροσωπευτικά τους άλμπουμ, δηλαδή το Eye to Eye, οι Scorpions επέστρεψαν με ένα άλμπουμ ίσως και κάτι σαν μια επιτηδευμένη επιστροφή στα γνωστά τους χωράφια. Σίγουρα από τα καλύτερά τους από το Crazy World και δόθε, αν όχι το καλύτερο, και που με αυτό βροντοφώναξαν ότι είναι ακόμα ξανά παρόντες και ζωντανοί στο rock and roll στερέωμα. New Generation, Love Em or Leave Em, Deep and Dark, απίστευτη κομματάρα που απορώ πως δεν έγινε από τα νεότερα super hits τους. Blood to Hat, My City, My Town, Remember the Good Times, φανταστικά τραγούδια. Έχει και 2-3 πολύ συμπαθητικές και τρυφερές μπαλαντούλες όπως τα Maybe I, Maybe You, She Said. Overall είναι αρκετά δυνατό, αρκετά καλό προς πολύ καλό άλμπουμ. Του χαρίζω και τη μισή μονάδα και θα το βάλω στην κατηγορία σε. Humanity Hour One του 2007, 16ο άλμπουμ, και οι Scorpions επέλεξαν να συνεργαστούν
με τον τραγουδοποιό παύλα παραγωγό Desmond Child, έναν πραγματικό μύδα της μουσικής βιομηχανίας, με τεράστιες εμπορικές επιτυχίες στο παλμαρέ του, είτε με τους Kiss, με την Joan Jett και ειδικά με τους Bon Jovi. Και αυτό ήταν κάτι θεμιτό στα πλαίσια της αναζήτησης νέων δρόμων και γιατί όχι μιας καινούργιας εμπορικής επιτυχίας. Αυτό που δεν μπόρεσα ποτέ να καταλάβω είναι το γιατί έπρεπε να ζητήσουν τη συνδρομή του Billy Corgan των Smashing Pumpkins στα vocals, από τον Eric Bazilian και τον John Five, τον Marilyn Manson στην κιθάρα, αλλά και από ένα σωρό άλλους session μουσικούς. Σε καμία περίπτωση δεν είναι κακό άλμπουμ, αλλά έχει αρκετά πομπόδι, τραχή και εμπορικό ήχο που σε σημεία γίνεται μονότονο γιατί τα περισσότερα τραγούδια είναι στο ίδιο στυλ. Αυτά που κρατάω περισσότερο είναι το εκπληκτικό The Game of Life, τα We Were Born to Live και You Are Leaving Me to Death με πολύ γλυκό σολάκι στην κιθάρα, στην κατηγορία D ως ένα καλό άλμπουμ. Stink in the Tail του 2010. Λοιπόν, αλήθεια νούμερο 1, οι Scorpions δεν κυκλοφόρησαν ποτέ κάποιο πραγματικά πολύ κακό άλμπουμ. Δηλαδή, ένα άλμπουμ που να μην ακούγεται, ρε παιδί μου. Ακόμη και αυτούς που έχω πολύ χαμηλά στις τελευταίες κατηγορίες, δεν είναι κακοί δίσκοι. Αλήθεια νούμερο 2. Τα τελευταία 25 με 30 χρόνια η αλήθεια είναι ότι έχω χάσει το μεγάλο μου ενδιαφέρον για την μπάντα και κάθε άλμπουμ από το Crazy World και δόθε το άκουγα πιο πολύ από περιέργεια και όχι περιμένοντας να ακούσω κάτι που θα με συγκλονίσει και θα με συναρπάσει. Το Stink in the Tail μπορώ να πω ότι με είχε εντυπωσιάσει αρκετά τότε που είχε κυκλοφορήσει, 13 χρόνια πίσω, και ακόμη και τώρα όποτε τυχαίνει να το ακούσω, πραγματικά το ευχαριστιέμαι πάρα πολύ. Είναι ένας αρκετά ζωντανός, αρκετά διασκεδαστικός δίσκος με πολύ ωραίες ροκές και δεν είναι τυχαίο που 4 τραγούδια έχουν τη λέξη rock στον τίτλο τους, Raised on Rock, Rock Zone, Let's Rock και Spirit of Rock. Έχει και κάποιες κλασικές Scorpions μπαλαντούλες τύπου Lorelei, Sly και The Best Is Yet To Come. Παρότι είναι ένας δίσκος που δεν γνώρισε καμία εμπορική επιτυχία, θεωρώ ότι είναι από τους πολύ καλούς, δευτεροκλασσάτους βέβαια, δίσκους των Scorpion, οπότε θα το βάλω στην κατηγορία C ως ένα πολύ καλό άλμπουμ. Return to Forever του 2015 και μετά τις σκληρές αντιδράσεις του κόσμου από το Stink in the Tail του 2011, οι Scorpions είχαν αφήσει υπόνοιες ότι θα έβγαιναν στη σύνταξη και ότι θα κρεμούσαν το κεντρί τους. Αντί αυτού όμως, στο μεσοδιάστημα έως το 2015 οι ίδιοι σκέφτηκαν να επανεξετάσουν κάποιες παλιές ιδέες που είχαν εγκαταλειφθεί στη δεκαετία του 80, να τις επανεπεξεργαστούν και να τις κάνουν καινούρια τραγούδια, οπότε και έγινε το Return to Forever, ένα άλμπουμ αναδρομή στο παρελθόν που τονίζει τη φιλία, τη συντροφικότητα και τις παλιές δόξες που δένει τους Maine, Schenker και Jabs όλα αυτά τα χρόνια με τα πάνω της και τα κάτω της. Επίσης και στο Return to Forever, όπως και στο προηγούμενο άλμπουμ, κάμποσα τραγούδια έχουν τη λέξη rock στον τίτλο τους, όπως τα Rock My Car, Rock and Roll Band και Hard Rock in the Place, αλλά εδώ νομίζω ότι γίνεται περισσότερο χάριν εντυπωσιασμού. Βέβαια, η ενέργεια και ο ενθουσιασμός για άλλη μια φορά δεν λείπουν, απλά ό,τι ενδιαφέρον βρίσκω στο Return to Forever είναι από τη μέση και προς το τέλος του, με τραγουδάκια όπως Eye on the Storm και The Scratch. Είναι δηλαδή ένα μέτριο άλμπουμ. Και φτάνουμε στο τελευταίο άλμπουμ που μας έδωσαν οι εξαιρετικοί κύριοι Scorpions, το Rock Believer το 2022. Και το 2022 το Core Trio ήταν κατά μέσο όρο 70, δεν περιμέναμε κάτι περισσότερο, δεν περιμέναμε κάτι καλύτερο, δεν περιμέναμε να ξαναορίσουν την rock ταυτότητά τους, πιθανότατα να είναι το κύκνιο άσμα τους και πρέπει να είναι αυτό,
Δεν χρειαζόμαστε άλλη δόση Scorpions, δεν χρειαζόμαστε άλλο studio albums. Εγώ προσωπικά δεν χρειάζομαι άλλη δόση. Είμαι πλήρως καλυμμένος από αυτό που μου έχει προσφέρει αυτή η απίστευτη γκρουπάρα τα τελευταία 40 χρόνια της ζωής μου. Εδώ βέβαια έχουμε με έναν classic Scorpions δίσκο από τα παλιά, ένα κάτι σαν ξέφρενο rock and roll party και μπορεί η φωνή του Klaus να μην έχει το ίδιο μέταλλο και την ίδια δύναμη όπως παλιά, η χρειά όμως παραμένει αναλύωτη, η μπάντα από πίσω τα δίνει όλα, που σε αυτή τη φάση είναι ο Rudolf Schenker στην ρύθμη κιθάρα, ο Ματίας Τζαμπ στη lead κιθάρα, ο Πολωνός Πάβεου Μοντσιβόντα στο μπάσο και ο Μίκι Ντι στα drums. Το Rock Believer είναι ένα πάρα πολύ όμορφο νοσταλγικό κομμάτι. Το Signing of Your Soul με την απίστευτη ριφάρα και τον reggae-based ρυθμό του που θυμίζει το Is There Anybody There είναι ένα φανταστικό κομμάτι. Gas in the Tank, When I Lay My Bones to Rest και Peacemaker, εξαιρετικά κομμάτια. Από εκεί και πέρα βέβαια δεν ακούω κάτι καινούριο, κάτι το συγκλονιστικό. Παραδέχομαι απ' την άλλη ότι τα rock συγκροτήματα τέτοιου αναστήματος συνεχίζουν και κάνουν αυτό που κάνουν επειδή πραγματικά το γουστάρουν αυτό που κάνουν και είναι η ίδια τους η ζωή, οπότε δεν έχω να προσθέσω τίποτα παραπάνω για τους τεράστιους Scorpions. Και μιας και το Rock Believer κλείνει την παρουσίαση, ας φανώ έτσι κάπως γενναιόδωρος ως προς αυτό και ας του δώσω ένα Β ως ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ και είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Αυτά λοιπόν για τους τεράστιους Scorpions, ελπίζω να πέρασες καλά, ελπίζω να το ευχαριστήθηκες στο tier list. Θα εκτιμούσα ιδιαίτερα εάν άφηνες κάποιο σχόλιο κάτω από το βίντεο, σχόλιο του στυλ πάνω καλό το tier list, πάνω μάπα το tier list. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.